Γύρισες, αγάπη μου. Όχι, έχεις ψευδαισθήσεις. Κατάλαβες, Κατάλαβα, κάθε μέρα τι και τα ίδια. Κάνε κάτι, βαρέθηκα. Θα πάω μέσα, μπας και ρεμίσω τα πράγματα. Προσπάθησε. Τι έγινε, ψυχή μου? Πήγα για τη συνέντευξη. Αλλά αυτός ήθελε άλλου είδους γραμματιακή υποστήριξη. Εντάξει, ματάκια μου, κατάλαβα, αλλά δεν είναι αυτός ο λόγος τώρα να αντίδρασε. Ναι, αλλά την ήθελα τόσο πολύ αυτή τη δουλειά. Ήταν μεγάλη ευκαιρία. Θα πλήρωνα τον Νίκη μόνη μου και δεν θα χρειαζόμουν χρήματα από τους δικούς μου. Εντάξει, ματάκια. Θα σε αφήσω να ηρεμήσεις. Όταν νιώσεις καλύτερα, μιλάμε. Τι είναι αυτό? Μωρό μου, τι είναι αυτό? Μωρό μου, μωρό μου, μωρό μου, μωρό μου, μωρό μου, τι έγινε? Μίλα μου, μωρό μου, μωρό μου, μωρό μου, μωρό μου, τι έγινε? Μίλα μου, μωρό μου, μωρό μου, μίλα μου, σε παρακαλώ, πες μου τι έγινε, μωρό μου. Κωνσταντίνε! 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 Κωνσταντίνε, τι έγινε? Κωνσταντίνε! Γιατί? Τι έχει γίνει, Κωνσταντίνε? Κωνσταντίνε! Φιλαράκι, τι λέει? Κάνει τι κάνεις εσύ εδώ? Εγώ? Τι γίνεται? Τι κάνω? Θα σκοτώσω τον Γιώργο. Τι? Τι έγινε? Χάμη, κάτι έχω κάνει. Άραξε. Φιλαράκι, τι έπαθες? Άραξε, τι έπαθες? Πάω να βρω τον Γιώργο. Πάω να βρω και τον Κωνσταντίνο. Χαίρετε. Δόκτωρ Ισμήνη Κανελοπούλου. Είχαμε ένα ραντεβού στις 10. Σας περίμενα, καθίστε. Έχω περίπου 2 μήνες που ανέλαβα τη νέα πτέρυγα
Δυστυχώς δεν ασχολήθηκα ακόμα με το υποκείμενο. Υποκείμενο! Ηρεμήστε! Ποια νομίζετε πως είστε? Παρακαλώ πολύ, καθίστε κάτω. Ποια συγγένεια έχετε? Αδέρφια είμαστε. Λοιπόν, όπως βλέπω εδώ από το ιστορικό και προφανώς σας έχει ενημερώσει προηγούμενη συνάδελφος, τα συμπτώματα που παρουσιάζει είναι παραλυτικές ιδέες και ψευδαισθήσεις τα τελευταία 3 χρόνια που βρίσκεται στην κλινική μας. Δικαιούμαι μια επίσκεψη όμως, έτσι δεν είναι, γιατρέ? Φυσικά, θα του κάνει καλό, πιστεύω. Θα σας δω αργότερα εγώ. Θα βοηθήσετε. Εδώ είμαστε. Έχετε 3 λεπτά στη διάθεσή σας. Αδερφέ μου. Ευχαριστώ που ήρθες. Θα σε βγάλω, ηρέμησε. Νομίζω ότι έχω κάποιο πρόβλημα. Δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Όλοι σου είχα ζει. Σε παρακαλώ, βοήθησε. Θα σε βοηθήσω, θα κάνω ό,τι Θέλω να με σκοτώσουν εδώ μέσα. Δεν θέλει κανείς να σκοτώσει. Όχι, αφού ακούτε αφορά. Εγώ είμαι εδώ, εγώ θα σε βοηθήσω. Τους ακούς, έρχονται για μένα. Εγώ θα σε προστατέψω. Σε παρακαλώ. Μην ανησυχείς για τίποτα. Δεν μπορώ. Ηρέμησε. Κάθε βράδυ τα ίδια, κάθε βράδυ ξαπλώνω, τους ακούω, έρχονται. Σε παρακαλώ, βγάλε με από εδώ. Θα σε βγάλω. Υπάρχει τρόπος για να πεις. Σε παρακαλώ, εσένα μόνο έχω, σε παρακαλώ. Στο υπόσχομαι. Θα σε βγάλω έξω. Το υπόσχομαι. Εγώ. Μόνο εσάς έχω. Βοήθησε με. Το ξέρω. Θα σου βοηθήσω. Μην ανησυχείς, αδερφέ μου. Σ' αγαπάω. Και εγώ σε αγαπάω. Βοήθησε με. Το έχω ανάγκη. Θα κάνω τα δίνη δυνατά. Στο υπόσχομαι. Στο υπόσχομαι στους γονείς μας. Δεν έχω πρόβλημα, το ξέρεις. Το ξέρω. Βοήθησε με. Θα σε βοηθήσω. Μόνο εσάς έχω. Το ξέρω. Βοήθησε με. Σε παρακαλώ. Τέλος χρόνου. Μπορώ. Έληξε με εισιτήριο. Αδερφέ μου. Σε παρακαλώ, βοήθησε με. Κάνω ό,τι μπορώ. Στο υπόσχομαι. Σας περιμένω. Θα έρθω. Γιατρέ, κατάλαβες ότι παραμένει στάσιμη. Δυστυχώς ναι. Αυτή η παράλληλη πραγματικότητα έχει γίνει αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής του. Δεν μπορούμε να εγγυηθούμε ότι θα τον οδηγήσει αυτό. Δηλαδή, τι μου προτείνετε? Πιστεύω στη δύναμη του ανθρώπου. Αν ο ίδιος συνειδητοποιήσει τις 3 διαφορετικές πραγματικότητες, μπορεί να συνυπάρξει με αυτές χωρίς να αποτελεί κίνδυνο για κανέναν. Όλα αυτά βέβαια σε ένα υποστηρικτικό περιβάλλον. Αυτό εξαρτάται αποκλειστικά από εσάς. Δηλαδή, εγώ τι μπορώ να κάνω? Αν υπάρχει ζήτημα για τα λεφτά. Δεν τίθεται τέτοιο ζήτημα. Το καλύτερο πιστεύω να το πάρετε από εδώ. Εδώ αισθάνεται ότι κινδυνεύει. Στο σπίτι θα αισθάνεται ασφάλεια. Πρέπει να είστε δίπλα του, να το στηρίξετε. Μόνο τότε θα μπορέσει να διαχωρίσει την πραγματικότητα από τη φαντασία και να είναι και πάλι λειτουργικός. Εντάξει, δόκτωρ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και εγώ ευχαριστώ.